όσο το θες. Όλο θυμάσαι το χθες. Μωρό μου, έλα λίγο δες. Ποιες είναι πάλι αυτές. Superstar, ροή 6-12. Τους τα πήρα εγώ, τα καν που ρώτησα. Έβγαλα το τσόκο και το κόλλησα. Έχω μπει μέχρι και στη γειτόνισσα. Λέει μόλις χώρισα. Ούτε που με νοιάζει δεν σε ρώτησα. Σαν την Αφροδίτη μέσα στα παπλώματα. Ανέβει τα μυρίζει την κολόνιμα.